Το φως κινείται με ταχύτητα 299.000 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Η ταχύτητά του είναι το απόλυτο όριο. Τίποτα δεν μπορεί να κινηθεί ταχύτερα. We have never ever broken the speed limit. Είναι όμως αυτό ανυπέρβλητο? Μήπως κάποτε τα διαστημόπλια θα κινούνται ταχύτερα από το φως? Αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε? To give up without trying is just giving up. Δεν μπορούμε να το αγγίξουμε ούτε να το νιώσουμε. Είναι ένα αφηρημένο μέγεθος με τεράστια επιρροή. Ο ρυθμός της κίνησης στην καρδιά της δημιουργίας. Ο θεμελιώδης νόμος του σύμπαντος. Αυτό είναι η ταχύτητα του φωτός. Στον πλανήτη Γη, όπου η ταχύτητα είναι το ζητούμενο, οι ταχύτεροι άνθρωποι, τα ταχύτερα οχήματα και τεχνολογικά μέσα μοιάζουν να έρπουν σε ένα σύμπαν όπου η ταχύτητα του φωτός είναι ο βασιλιάς. Και κάτι περισσότερο, είναι ο ακρογωνιός λίθος στον οποίο οικοδομήθηκε το σύμπαν. There's a famous saying in physics, which is that the speed of light is not just a good idea, it's the law. The speed of light is one of the most important speed limits in the entire universe. The speed of light, 186,000 miles per second, is just incredible. I mean, if light traveled in a circle around the Earth, it could circle the Earth 7 times in 1 second. That's an incredible speed. Αυτή η απίστευτη ταχύτητα είναι το πρώτο που παρατηρούμε όταν εξετάζουμε το φαινόμενο του φωτός. Αν πούμε απλώς ότι κινείται γρήγορα, αποτελεί χονδροειδές σχήμα λιτότητας. It's amazing to me that when I talk on my cell phone, I can talk to somebody clear across the country, and I'm not really aware of any time lag. And that signal is going from my phone to a tower, up to a satellite, back down, and it seems instantaneous. So we really take for granted the speed of light could practically be infinite to us. Ο καθηγητής φυσικής Clifford Johnson του Πανεπιστημίου της Νότιας Καλιφόρνιας είναι μανιώδης ποδηλάτης. Κινούμενος σε αυτή την ποδηλατική πίστα θα προσπαθήσει να καλύψει τα 299.000 μίλια που το φως διανύει σε ένα δευτερόλεπτο. Θα διαπιστώσει όμως πως κάτι τέτοιο είναι αδύνατον. To travel the distance that light moves in just 1 second, it would take me 22 months on a bike moving at 12 miles an hour, cycling 24 hours a day. Όμως η ταχύτητα του φωτός σε συνδυασμό με την ταχύτητα της ζωής κάνει τον κόσμο μας να λειτουργεί με τον τρόπο που πλέον θεωρούμε φυσιολογικό. One of the beneficial effects for humanity of having the speed of light be as fast as it is that what you see is what you get. Η ταχύτητα του φωτός κάνει αυτοστιγμοί αισθητές στις καθημερινές μας εμπειρίες. Όταν ο λαμπτήρας ανάβει, το βλέπετε αμέσως. Ό,τι συμβαίνει γύρω σας καταγράφεται αυτόματα. Και ορισμένα φαινόμενα αποδεικνύουν περίτρανα ότι το φως κινείται με μεγαλύτερη ταχύτητα από οτιδήποτε άλλο, ακόμα και από τον ήχο. One interesting consequence of the great speed with which light travels is that you see a flash of lightning essentially instantaneously, but you hear the thunder only later on. Όμως η ταχύτητα του φωτός συναντά τα ωριά της όταν κινείται σε ένα χώρο τόσο αχανή όσο το σύμπαν. We think that the speed of light is unimaginably fast on a human scale. However, in astronomical terms, it's actually kind of pokey. Έτσι, όταν το διαστημόπλιο Απόλλων εκτοξεύθηκε στο διάστημα αναπτύσσοντας ταχύτητα 40.000 χιλιόμετρων την ώρα, η ταχύτητα του φωτός αποδείχθηκε εκνευριστικά αργή όταν ήρθε η ώρα της επικοινωνίας με τους αστροναύτες 380.000 χιλιόμετρα μακριά στην επιφάνεια της σελήνης. So when the astronauts were on the moon and people asked Neil Armstrong, "Hey Neil, what's it like up there?" Several seconds went by between the question and Neil Armstrong's answer. Neil, this is Houston radio, check over. Hi Roger, Houston, loud and clear. Roger, loud and clear, Houston. Roger, Buzz.
And those several seconds were not because he was thinking about the answer, but rather because it took 1.3 seconds for the signal traveling at the speed of light to reach Neil from mission control, and another 1.3 seconds for his reply using radio waves to come back. And that's 2.6 seconds without even thinking. Okay. Το 1,3 δευτερόλεπτα που χρειάζεται το φως για να φτάσει από τη Γη στη σελήνη είναι αμεληταίος χρόνος συγκριτικά με άλλα ουράνια σώματα. Το φως από τον ήλιο, για παράδειγμα, χρειάζεται πάνω από 8 λεπτά για να φτάσει στη Γη. If the sun were to disappear right now, if the sun were to suddenly vanish, it would take 8 minutes before we would even feel the shock wave and see the effects of a disappearing sun. Τα όρια της ταχύτητας του φωτός καθιστούν δυσχερή την επικοινωνία με διαστημικά οχήματα πολύ μακριά από τη Γη. Χρειάζονται έως και 40 δευτερόλεπτα για να αποσταλούν σήματα από και προς διαστημικά οχήματα που εξερευνούν τον Άρη. Πάνω από 3 ώρες για το διαστημόπλιο Κασίνη στον Δία και πάνω από 29 ώρες για το Voyager 1, το πιο απομακρυσμένο, που πλέον κατευθύνεται εκτός του ηλιακού μας συστήματος. Ωστόσο, σε κοσμική κλίμακα αυτές οι αποστάσεις είναι ασήμαντες. Μπορούμε κάπως να συλλάβουμε τα 10 δισεκατομμύρια μίλια που χωρίζουν τη Γη από το Voyager. Όμως, τι είναι μετά? Ο πλησιέστερος αστέρας είναι ένας κόκκινος νάνος, ο εγκύτατος Κεντάβρου, κάπου 25 τρισεκατομμύρια μίλια μακριά, δηλαδή 25 και 12 μηδενικά. I am often asked a question, how can you as an astronomer really comprehend these vast distances, these huge numbers? And the answer is, I can't. The human brain really doesn't wrap itself around numbers that big. Occasionally, I actually write out how many zeros there are in kilometers from here to a galaxy, just to see how huge that number is. But in reality, of course, as astronomers, we would be spending all day writing zeros unless we came up with a better unit to use. And that's what a light year is. A light year is approximately 6 trillion miles. It's the distance that light travels in 1 year. Η χρησιμοποίηση των ετών φωτός για τη μέτρηση αποστάσεων αναδεικνύει μια ακόμα διάσταση της σημασίας της ταχύτητας του φωτός. Σκεφτείτε, ο Σύριος, ο λαμπρότερος αστέρας στον ουρανό, βρίσκεται 8,6 έτη φωτός μακριά, δηλαδή τον βλέπουμε στην κατάσταση που ήταν πριν από 8,6 χρόνια. Βλέπουμε το λαμπερό αστέρα Βέγα όπως ήταν πριν από 25 χρόνια και τον κόκκινο υπεργίγα Βετελγόζη ή Βελτεγκιέζ όπως ήταν πριν από 500 χρόνια. It's a wonderful gift of nature that because it takes time to travel, we're able to look back in time. The further out we look in distance, the further back in time we look. We would have no idea what our cosmic history was if the speed of light traveled instantaneously. Η Λόρα Ντάνλι είναι έφορος του ιστορικού αστεροσκοπείου Γκρίφιθ του Λος Άντζελες. Χάρη στη δυνατότητα του φωτός να μας ταξιδεύει πίσω στο χρόνο, συγκέντρωσε μια σειρά φωτογραφιών που αφηγούνται την ιστορία του σύμπαντος με φωτογραφίες που ανάγονται στις απαρχές του πριν από 13 δισεκατομμύρια χρόνια έως σήμερα. I'm putting together a scrapbook of the history of our family of galaxies, and that shows all the galaxies that we can see with our telescopes as far back as we can see with our telescopes. Κάθε φωτογραφία σε αυτό το άλμπουμ, επομένως, δείχνει κάτι στο σύμπαν με χρονική αναγωγή αντίστοιχη με την απόστασή του σε έτη φωτός. Το περίφημο νεφέλωμα του καρκίνου πριν από 6.500 χρόνια. Το κέντρο του γαλαξία μας πριν από 26.000 χρόνια. Και ο γαλαξίας της Ανδρομέδας, ο γείτονάς μας, πριν από 2,5 εκατομμύρια χρόνια, αλλά ουσιαστικά χθες, σε κοσμική κλίμακα. I love this cluster. Σε ποσοστό 90% περίπου αυτό το άλμπουμ είναι γεμάτο φωτογραφίες κοινών γαλαξιών. Κοινών, ναι, αλλά πολύ διαφορετικών μεταξύ τους. These two are colliding. You can see one going what appears to be right through the other. And there's a lot of drama in the way galaxies evolve and the way they interact with one another. So this one would be, it's only about 500 million light years away.
Κάθε φορά που η Ντάνλι προσθέτει μια φωτογραφία στο άλμπουμ, σχηματίζεται μια ευρύτερη εικόνα. Κεντρική θέση καταλαμβάνουν οι ενήλικοι γαλαξίες, οι οποίοι εξελίσσονται με όλη την ποικιλομορφία τους τα τελευταία 12 δισεκατομμύρια χρόνια. Όμως υπάρχουν και παιδικές φωτογραφίες της δημιουργίας που δείχνουν τους γαλαξίες όπως ήταν τότε που το σύμπαν ήταν ακόμα βρέφος. These are actually very interesting galaxies at about 11 billion light years away. These compact galaxies represent what might be a two or 2.5-year-old child, just really learning how to walk. Ακόμα και αυτοί οι γαλαξίες έχουν νεαρότερα αδέλφια. Αυτή η εντυπωσιακή φωτογραφία δείχνει μια συστοιχία γαλαξιών 2,2 δισεκατομμύρια έτη φωτός μακριά, όπου το φως καμπυλώνει, επιτρέποντάς μας να κοιτάξουμε ακόμα πιο πέρα στο χωροχρόνο. Με την τεχνική των βαρυτικών φακών αποκαλύπτεται μια μικρή κουκκίδα, ως ο παλαιότερος γαλαξίας που μπορούμε να διακρίνουμε όπως ήταν πριν από 13 δισεκατομμύρια έτη φωτός, βρέφος ακόμα στο εξελισσόμενο σύμπαν. Galaxies, when they were babies, really don't have a lot of distinguishable features. They're kind of blobs, they don't really have a lot of structure. Όμως και το σύμπαν συνολικά ξεκίνησε τη ζωή του ως μια άμορφη μάζα. Αυτό που μπορούμε να δούμε από την εποχή εκείνη είναι τα πρώτα φωτεινά κύματα στην ιστορία που φτάνουν σε μας 13,7 δισεκατομμύρια χρόνια αφού έλαμψαν πρώτη φορά. Τα βλέπουμε στη φωτογραφία του απόφωτου της Μεγάλης Έκρηξης και είναι γνωστά σήμερα ως κοσμική μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου. The cosmic microwave background radiation is the most distant thing we can see. It is, in a sense, the picture of the baby upon delivery. Η πανοραμική φωτογραφία του ουρανού της NASA αποκαλύπτει μια διάχυτη ομοιόμορφη φεγγοβολιά. Είναι το σύμπαν στην κατάσταση που ήταν κατά την κοσμική στιγμή της γέννησής του. Όμως εδώ η παρατηρητική μας ικανότητα σταματά απότομα. Αυτό που μπορούμε να δούμε από το σύμπαν περιορίζεται όχι από το μέγεθος της ισχύως των οργάνων μας, αλλά από το φράγμα της ίδιας της ταχύτητας του φωτός. Πώς γίνεται ό,τι ταχύτερο υπάρχει στο σύμπαν να μας κάνει ανίκανους να αντιληφθούμε το άπειρο του διαστήματος? Με βάση τη γνώση ότι το φως διανύει 9 τρισεκατομμύρια χιλιόμετρα το χρόνο, προέκυψε το έτος φωτός, μια εύχρηστη μονάδα μέτρησης για τις αχανείς αποστάσεις στο σύμπαν. Ωστόσο, εξίσου σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι η ταχύτητα του φωτός ανά έτος, τα 9 τρισεκατομμύρια χιλιόμετρα, είναι μια απόλυτη σταθερά. The speed of light is so constant that the universe actually changes everything so that you never see it going any other speed. So the speed of light really is the measuring stick of the entire universe. Η σταθερότητα της ταχύτητας του φωτός προκύπτει από ένα εκπληκτικό εργαλείο για τη μέτρηση αποστάσεων στο αχανές διάστημα. Το εργαλείο αυτό ονομάζεται μετατόπιση του ερυθρού. Συμβαίνει όταν το φως κινείται ανάμεσα στους γαλαξίες με σταθερή ταχύτητα. Όταν το διάστημα μεταξύ των γαλαξιών διαστέλλεται, το φως που κινείται ανάμεσά τους επιμικρύνεται παίρνοντας κόκκινοπό χρώμα. As light goes from one galaxy to another, from a distant galaxy to our own, for example, that light gets stretched along with the stretching of space. And that causes intrinsically short wavelength light, like blue light, to gradually become long wavelength or redder light. That fundamentally is the cause of the redshift that we see in the spectra of galaxies. Πώς η μετατόπιση του ερυθρού μεταβλήθηκε σε μέσο μέτρησης αποστάσεων? Αυτό συνέβη χάρη σε μια εκπληκτική ανακάλυψη που έγινε το 1926 στο αστεροσκοπείο του όρους Wilson, λίγο έξω από το Λος Άντζελες. Being up here on Mount Wilson is always a thrill for me because it was actually right here at this location that our view of the universe entirely changed. It was here that Edwin Hubble found out the universe is expanding. And that was an amazing thing. He wasn't expecting it. Nobody thought that was the case. And it changed everything. Παρατηρώντας μετατοπίσεις ερυθρού παντού, ο Χάμπλ ανακάλυψε ότι όλοι οι γαλαξίες του σύμπαντος αποθούνταν μεταξύ τους, γεγονός που σήμερα γνωρίζουμε ότι οφείλεται στη διαστολή του διαστήματος. Από τη Γη αυτή η απόθεση δεν φαίνεται, όμως το καταλαβαίνουμε επειδή το φως που εκπέμπει ο γαλαξίας κοκκινίζει. Ένας γαλαξίας που απομακρύνεται με μικρή ταχύτητα έχει μικρή μετατόπιση ερυθρού.
Ένας γαλαξίας που κινείται ταχύτερα έχει μεγαλύτερη μετατόπιση ερυθρού. Ο Χάμπλ ανακάλυψε πως οι γαλαξίες που κινούνταν ταχύτερα βρίσκονταν πιο μακριά. Συμπέρασμα: όσο μεγαλύτερη μετατόπιση ερυθρού, τόσο πιο μακρινός είναι ο γαλαξίας. Με αντίστροφη μαθηματική αναγωγή της ταχύτητας της διαστολής του διαστήματος, οι κοσμολόγοι κατάφεραν να υπολογίσουν την ηλικία του σύμπαντος. Αν κανείς τη συνδυάσει με την ταχύτητα του φωτός, οδηγείται σε ένα μεγάλο γρίφο. The universe is such a huge place that the light travel time really becomes important to us. We believe the universe began about 13.5 billion years ago. That means the farthest in any direction we can look is 13.5 billion light years. There hasn't been enough time for light to travel more than that. Ο ορίζοντας φωτός είναι μια σφαίρα 13,5 δισεκατομμύρια έτη φωτός που εκτείνεται προς όλα τα σημεία του ορίζοντα και περιέχει οτιδήποτε ορατό. Εκεί όμως είναι ο γρίφος. Τελειώνει άραγε εκεί το διάστημα? We have no reason to believe that the distance we can see is the entire size of the universe. In fact, it might be much bigger than that. It's just that with light travel time, that's all we can see. That's our horizon. Σκεφτείτε λοιπόν την εξής παζοκεφαλιά. Οι αστρονόμοι σε ένα γαλαξία στο ένα άκρο του ορίζοντάς μας είναι αδύνατο να δουν άλλους γαλαξίες στο άλλο του άκρο. Μπορούν όμως να δουν γαλαξίες 13,5 δισεκατομμύρια έτη φωτός στην άλλη κατεύθυνση. Το ίδιο και οι αστρονόμοι από το άκρο του δικού τους ορίζοντα και ούτω καθεξής, ενδεχομένως μέχρι το άπειρο. Όσο για τους αστρονόμους στη Γη, η ταχύτητα του φωτός τους έχει παγιδεύσει. If we ask what is happening beyond our light horizon, we have to face the fact that the speed of light really is a barrier. We've never seen anything beyond our light horizon. Μπορούμε να παρηγορηθούμε στη σκέψη ότι υπάρχουν τόσα πολλά να δούμε μέσα στον ορίζοντά μας. Αυτή η εκπληκτική φωτογραφία είναι το πεδίο υπερβαθείας επισκόπησης του διαστημικού τηλεσκοπίου Χάμπλ. Πρόκειται για μια εξαιρετικά λεπτομερή φωτογραφία μιας περιοχής του διαστήματος 100 φορές μικρότερης από τη σελήνη, η οποία ωστόσο περιέχει 10.000 γαλαξίες. Δεχόμαστε την ακτινοβολία κάποιων από αυτούς εδώ και 13 δισεκατομμύρια χρόνια. Πέρα από εκεί είναι η κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου που ανάγεται σε μόλις 400.000 χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Στη φωτογραφία της NASA το αντιφέγγισμα της ακτινοβολίας έχει καθαρό πράσινο χρώμα, πράγμα που υποδηλώνει μια κατανομή ύλης τόσο ομοιόμορφη που οι διακυμάνσεις της θερμοκρασίας της δεν ξεπερνούν το 1,5 χιλιοστό του βαθμού. Οι αστρονόμοι πιστεύουν ότι το σύμπαν θα έπρεπε κανονικά να ήταν πολύ διαφορετικό. By rights, the universe should be lumpy. If you look in this direction and you look in that direction, you should see two entirely different concentrations of matter, different temperatures, but it's extremely uniform. Therefore, we have a puzzle. Ο γρίφος έχει τις ρίζες του στη γέννηση του σύμπαντος από τη Μεγάλη Έκρηξη. Αφού αυτή διέλυσε τα πάντα, πώς μετά επήλθε ομοιομορφία? No kind of explosion that we know about leads to that kind of uniformity. If you imagine an ordinary explosion, an atomic bomb, a piece of TNT, it's not really uniform at all. There's a piece of shrapnel going off there, a piece of paper going off there, an extra piece of iron going off there. It's really very non-uniform. Γιατί οι επιστήμονες θεωρούν παράδοξο αυτό το απίστευτα ομοιογενές σύμπαν? Θα αναζητήσουμε την απάντηση σε ένα χρωματοπωλείο. Let's consider a universe that consists of different color cans of paint. In our hypothetical paint universe, we have a can of yellow paint and a can of blue paint. And at the instant of the Big Bang in this universe, the two cans of paint start expanding apart from each other. In our hypothetical paint universe, one side of it would look yellow and the other side would look blue. Όπως όμως μάθαμε, ο κόσμος φαίνεται πράσινος τόσο στο φανταστικό όσο και στο κανονικό σύμπαν. Οι δύο μπογιές αντιπροσωπεύουν τα διαφορετικά σωματίδια του νεογέννητου σύμπαντος. Για να προκύψει ένα ομοιόμορφο πράσινο σαν την κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου, θα έπρεπε να είχαν έρθει σε επαφή. Όταν όμως οι επιστήμονες υπολόγισαν πρώτη φορά την ταχύτητα της Μεγάλης Έκρηξης, συμπέραναν ότι διέλυσε τα πάντα πιο γρήγορα από την ταχύτητα του φωτός. Επομένως, στη στιγμή της δημιουργίας, το μπλε και το κίτρινο απήχαν πάρα πολύ για να γίνει οποιαδήποτε ανάμειξη. Seeing a universe that's so uniformly green would be very strange.
It would be like taking our can of yellow paint, pouring it out and having it be green, then taking the can of blue paint, pouring it out and having it be green as well. It's impossible. This horizon problem can be solved by a theory that I've worked on called inflation, which is a twist on the Big Bang. Ο πληθωρισμός είναι σήμερα η ευρέως παραδεκτή μεταβλητή που καθιστά λογικοφανή τη μεγάλη έκρηξη, χωρίς το όριο που επιβάλλει η ταχύτητα του φωτός. Another way this could have happened is that our paint universe might have expanded only this far. The two cans of paint have enough time to mix and become uniformly green before the universe undergoes a sudden period of expansion that occurs faster than the speed of light. This would spread green paint all over the universe. If this theory is right, the period of inflation is really the Big Bang that we observe. The other bang that happened before that becomes really a little bang. That's just a precursor to the real Big Bang. Ακόμα και σήμερα το σύμπαν διαστέλλεται με μεγάλη ταχύτητα. Γαλαξίες απομακρύνονται τόσο γρήγορα ο ένας από τον άλλον, ώστε να δείχνουν ότι ξεπερνούν το απόλυτο φράγμα της ταχύτητας του φωτός. Η ταχύτερη από το φως διαστολή του διαστήματος θέτει ένα ακόμα όριο σε ό,τι είναι ορατό από τη Γη, αφού κάποιοι γαλαξίες απομακρύνονται με ταχύτητα όλο και περισσότερο από μας. The galaxies that are relatively near to us, those that you can see easily, are moving away pretty fast. And indeed, the more distant ones are moving away faster. But the ones that are really far away, in fact, are moving away faster than the speed of light. And then there are the galaxies that you will never see because they started out so far away that the light from them will never reach you because the space is expanding faster than the speed of light. Το ίδιο το σύμπαν επομένως είναι η εξαίρεση στον κανόνα. Διαστέλλεται με ταχύτητα μεγαλύτερη του φωτός, όμως οτιδήποτε βρίσκεται εντός του ακολουθεί απαρέγκλιτα τη θεωρία της σχετικότητας του Albert Einstein. Albert Einstein is the cop on the block. You cannot break the light barrier. We physicists can accelerate particles to 99.9999% the speed of light, but we have never ever broken the speed limit. Όμως δεν χρειάζεται να σπάσουμε το φράγμα για να αντιληφθούμε την επίδραση της ταχύτητας του φωτός. Αν το σύμπαν υποτάσσεται στην ταχύτητα του φωτός, τι θα συμβεί αν πατήσουμε γκάζι και αρχίσουμε να την προσεγγίζουμε? Οι περισσότεροι θεωρούμε το φως ως κάτι απλό. Ένα στοιχείο στη φύση μέσω του οποίου αντιλαμβανόμαστε το σύμπαν. Κάτω από το μικροσκόπιο της επιστήμης, ωστόσο, γίνεται κάτι παράξενο και αλόκοτο. Light is such a common thing in our everyday experience, and yet we have very little understanding of it, really. It's very weird. The speed of light is something that the entire universe bends around to accommodate. Μπορούμε να αντιληφθούμε γιατί το σύμπαν υποτάσσεται στην ταχύτητα του φωτός παρατηρώντας τον Clifford Johnson στο ποδηλατοδρόμιο. Εκεί ένα μπαλάκι του τένις θα παραβγεί με μια δέσμη φωτός. If I throw an ordinary object like a tennis ball, I can throw it at a given speed, and it'll go a certain distance. Αυτή τη διαδρομή διέγραψε το μπαλάκι όταν ο Τζόνσον το πέταξε από σταθερή θέση. Έπεσε περίπου στη μέση της πίστας. Στη συνέχεια θα ρίξει ξανά το μπαλάκι, αλλά αυτή τη φορά από το ποδήλατο εν κινήσει. If I throw the tennis ball at that same speed while riding the bike, it'll go faster because it's the speed of the tennis ball plus the speed of the bike, and so it'll go further. Αν κάνουμε τη σύγκριση, η διαφορά είναι εμφανής. Το μπαλάκι πηγαίνει ταχύτερα και πιο μακριά όταν πεταχτεί από ένα κινούμενο ποδήλατο. Είναι απολύτως λογικό. Τώρα θα κάνουμε το ίδιο πείραμα με το φως, χρησιμοποιώντας αντί για το μπαλάκι τον προβολέα του ποδηλάτου. If I'm standing stationary and I switch on the headlight of the bike, that beam of light that comes out of the headlight comes out at the speed of light. No other speed but the speed of light. Ας υποθέσουμε πως η φωτεινή δέσμη ήταν αρκετά αργή ώστε να μπορούμε να παρακολουθήσουμε την πορεία της γύρω από την πίστα. Σημειώνουμε τη θέση της μια στιγμή μετά. Στη συνέχεια ο Τζόνσον σβήνει εν κινήσει τον προβολέα και τότε συμβαίνει κάτι αναπάντεχο.
Το φως διανύει ακριβώς την ίδια απόσταση όπως πριν. Unlike for the tennis ball, you don't add the speed of the bike to the speed of the light. The speed of light remains the speed of light. Και στις δύο περιπτώσεις το φως διανύει την ίδια απόσταση επειδή η ταχύτητα του φωτός είναι σταθερή και ανεξάρτητη από την ταχύτητα της πηγής. Δύσκολα μπορούμε να το συλλάβουμε, ωστόσο είναι αλήθεια. Κάθε ακτίνα φωτός στο σύμπαν κινείται με την ίδια ταχύτητα στο διαστημικό κενό, ανεξάρτητα από την ταχύτητα του αστέρα, του κομήτη ή του γαλαξία που το εκπέμπει. Μετά την ανακάλυψη αυτού του φαινομένου στα τέλη του 19ου αιώνα, ο Άλμπερτ Αϊνστάιν έκανε τη μαθηματική του αναγωγή αναπτύσσοντας τη θεωρία της σχετικότητας με επίκεντρο τη σταθερά της ταχύτητας του φωτός. Understanding the speed of light gave us a window into understanding the nature of space and time as we understand it now. We do not live in a rigid world where meter sticks and a clock ticking at regular intervals. We live in a flexible, stretchy, Einstein's world, relativistic world of space and time. Στην καθημερινότητά μας το σύμπαν δεν φαίνεται να διαστέλλεται επειδή συγκριτικά με την ταχύτητα του φωτός εμείς κινούμαστε πάρα πολύ αργά. Αν όμως γκαζώσουμε κι εμείς, τα πράγματα αλλάζουν. As you get closer and closer to the speed of light, all sorts of strange and marvelous distortions take place. When we say that the universe kind of bends itself so that the speed of light is always constant, it's amazing how literally that's really true. As you move closer and closer to the speed of light, your time appears to slow down to an observer that's just sort of watching you go by. That's amazing. Ο Κλίφορντ Τζόνσον πρέπει να τρέξει με το ποδήλατό του 56 εκατομμύρια φορές ταχύτερα από τα 12 μίλια την ώρα που κινείται τώρα για να προσεγγίσει την ταχύτητα του φωτός. Ας υποθέσουμε όμως ότι θα μπορούσε. Imagine I were riding my bike close to the speed of light. Never mind whether that's possible or not. Just imagine that this was happening. My clock's running slow compared to the cameraman on the ground who's filming me. If I do that for a while, I'm going to age much more slowly than the cameraman who's on the ground. So that when I come back from the trip and come back and talk to the cameraman, he's actually much older than when I left him. Αν αυτό φαίνεται μαγεία και όχι επιστήμη, η απόδειξη υπάρχει σε κάτι που βιώνουμε καθημερινά. A great example of Einstein's special theory of relativity and the fact that clocks that are moving relative to you run more slowly than your own clock, which is at rest, is the GPS system. Χάρη στο σύστημα παγκόσμιου εντοπισμού, το GPS, ταξιδεύουμε με τα αυτοκίνητά μας χωρίς να χανόμαστε. Το GPS αποτελείται από ένα δίκτυο 24 δορυφόρων που περιφέρονται γύρω από τη γη σε ύψος 20.000 χιλιόμετρων. Η συσκευή στο αυτοκίνητό σας λαμβάνει συνεχώς σήμα από 4 τουλάχιστον δορυφόρους και συγκρίνει τους χρόνους διάνυσης φωτός για να υπολογίσει μια ακριβή τοποθεσία στο έδαφος. Το όλο σύστημα εξαρτάται από ρολόγια υψηλής ακρίβειας. Όταν το σχεδίασαν οι μηχανικοί, γνώριζαν ότι οι δορυφόροι θα κινούνταν σε τροχιά με ταχύτητα 11.000 χιλιόμετρων την ώρα, αρκετή ώστε να προκαλέσει καθυστέρηση στα ρολόγια τους της τάξης κλάσματος του δευτερολέπτου. Οι μηχανικοί έχουν παραγοντοποιήσει όλες τις σχετικιστικές χρονικές αποκλίσεις στο σύστημα, πράγμα που του προσδίδει εντυπωσιακή ακρίβεια. If the clocks in the satellites are running at a different rate than the clocks down here on Earth, and you don't take that into account, you will get the wrong answer for where your car is. Drive 0.1 miles to destination on left. Η παραμόρφωση του χρόνου είναι ένα μόνο από τα παράξενα αποτελέσματα της προσέγγισης της ταχύτητας του φωτός. Στην ποδηλατική πίστα, ο Κλίφορντ Τζόνσον συνεχίζει τις προσπάθειές του, καθώς το διάστημα αρχίζει να προκαλεί παράξενα φαινόμενα στον ίδιο και το ποδήλατό του. Imagine I'm on my bike again, going close to the speed of light. An observer looking at me would actually see, for example, that the length of my bike in the direction of motion I'm moving is getting shrunk. Actually, the bike is getting shorter. Το φαινόμενο αυτό ονομάζεται συστολή μήκους και σε συνδυασμό με τη διαστολή χρόνου γίνεται αντιληπτό από ένα σταθερό παρατηρητή που κοιτάζει ένα σώμα που κινείται με ταχύτητα περίπου όση του φωτός. Όμως και ο καθηγητής Τζόνσον
βιώνει περίεργες παρενέργειες. Όσο η ταχύτητά του προσεγγίζει εκείνη του φωτός, μεταβάλλεται άρδιν η οπτική εικόνα που προσλαμβάνει. What I'm seeing as I move close to the speed of light, straight ahead, is that the shapes in front of me are getting quite distorted as compared to everyday life. Everything is being twisted into a sort of tunnel shape, and the colors are getting distorted in various ways. Οι χρωματικές μεταβολές οφείλονται στο φαινόμενο Doppler και η σχηματική παραμόρφωση στη λεγόμενη σχετικιστική αποπλάνηση. The distortion is somewhat similar to what you would see if you were driving through a rainstorm. If you were stationary, you would just see the rain coming straight down if you looked out of the side of the window. Whereas if you were moving through the storm, you would see that the rain appears to be slanting towards you as a result of your motion. And that's at the basis of that warping effect that you get as you're moving near the speed of light towards objects in front of you. Στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται να προσεγγίσουμε την ταχύτητα του φωτός για να αντιληφθούμε τις παραμορφώσεις που προκαλεί η κίνηση μέσα από το χωροχρόνο. Τις βιώνουμε κάθε στιγμή. All of the distortions that happen as a result of a finite speed of light still happen on an everyday basis, even in our everyday life, but the effects are so tiny that we can't perceive them. Ωστόσο, στον αργοκίνητο κόσμο μας αντιλαμβανόμαστε πολύ καλά άλλα τερτύπια της ταχύτητας του φωτός. Η ταχύτητα του φωτός μπορεί να είναι μια σταθερά, αλλά μόνο στο κενό του διαστήματος. Όταν το φως διέρχεται από αντικείμενα όπως γυαλί ή ύδρα, η ταχύτητά του μειώνεται σημαντικά. Διαφορετικά δεν θα λειτουργούσαν τα τηλεσκόπια ούτε η ανθρώπινη όραση. Τι θα γινόταν όμως αν η ταχύτητα του φωτός μειωνόταν κι άλλο, αν έφτανε στο 0? Η ταχύτητα του φωτός είναι 299.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Είναι μια συμπαντική σταθερά, αλλά με μια υποσημείωση. Το φως έχει αυτή την ταχύτητα μόνο στο διαστημικό κενό. Light changes its speed when it travels through different media. It travels more slowly through water. That's why you see refraction and bending and rippling of light when you're underwater. Life as we know it would be very different if light didn't propagate at different speeds through different materials. For example, we wouldn't be able to see. Our eyes wouldn't work the same way. Σε ένα σύμπαν όπου το φως θα διερχόταν με την ίδια ταχύτητα μέσα από οποιοδήποτε υλικό, θα αντιλαμβανόμασταν ελάχιστα το περιβάλλον μας, μη βλέποντας παρά ακαθόριστες σκούρες και φωτεινές κοιλίδες. Αυτό συμβαίνει επειδή τα μάτια μας βασίζονται στους φυσικούς φακούς μας για να αποσαφινιστούν, νετάρουν εικόνες τους αμφιγλιστροειδείς μας. Όπως οι γυάλινοι φακοί λειτουργούν επειδή το φως ανακόπτει ταχύτητα όταν διέρχεται από αυτούς. Now, why is that? Because light is absorbed by the atoms of glass and then they re-radiate it later. So there's a delay factor. Light hits an atom, the atom vibrates and then sends a light package off. So there's a delay factor. Ο συντελεστής καθυστέρησης προκαλεί επίσης την καμπύλωση του φωτός όταν προσπίπτει σε ένα γυαλί με σχήμα φακού. Όταν καμπυλώνει με την κατάλληλη γωνία, το φως μπορεί να εστιαστεί, να συγκεντρωθεί και να μεγεθυνθεί. Για τους αστρονόμους που μελετούν το σύμπαν, αυτό είναι θεόσταλτο δώρο. Thank goodness light slows down when it goes through glass, because that's the reason why we have telescopes. The reason why we have telescopes is because light bends going through glass and we can concentrate large amounts of light to a single point, and then that gives us the ability to see the marvels in the universe itself. Το φως διέρχεται από τους φακούς των τηλεσκοπίων με ταχύτητα 199.000 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο, δηλαδή τα 2/3 της ταχύτητας που έχει στο διαστημικό κενό. Κάποιοι επιστήμονες προσπαθούν να αξιοποιήσουν το φως σε πολύ μικρότερες ταχύτητες. Στο εργαστήριό της στο Πανεπιστήμιο Harvard, η Dr. Lina Howe έχει φτάσει σε ακραίες εφαρμογές της επιβράδυνσης του φωτός, μηδενίζοντας σχεδόν την ταχύτητά του. The speed of light, of course, is incredibly high. I mean, nothing goes faster than light. And, the usual 186,000 miles per second. And we kind of thought, gee, that's awfully high. Let's try to do something about it.
Η Χάου και η ομάδα της εκτελούν τα πειράματά τους σε ένα εργαστήριο γεμάτο λέιζερ, κάτωπτρα, πρίσματα και άλλα παράξενα όργανα. Είναι ένας κλάδος της φυσικής με τον οποίο λίγοι τόλμησαν να ασχοληθούν. If you can start to change things so dramatically as taking this enormous light speed and then bring it down to bicycle speed, that then you're in a completely new regime of nature. You're able to now start to probe areas, regions of nature where nobody has ever been there before. Στο εργαστήριο της Χάου βάζουν φρένο στην ταχύτητα του φωτός, εστιάζοντας ακτίνες λέιζερ σε δύο μικροσκοπικά συμπυκνώματα αερίου νατρίου που ψύχονται κατά μερικά δισεκατομμυριοστά του βαθμού πάνω από το απόλυτο μηδέν. Μια δεσμή λέιζερ σύζευξης διεγείρει τα συμπυκνώματα. Στη συνέχεια ένα παλμικό φως διοχετεύεται στο πρώτο συμπύκνωμα, όπου εγκλωβίζεται στο υπέρψυχρο αέριο και η ταχύτητά του μειώνεται σε μόλις μερικά χιλιόμετρα την ώρα. The light pulse goes from being about 1 kilometer long in free space. It compresses like a concertina as it enters the atom cloud and ends up being only 0.02 millimeter in size. That's less than half the thickness of a hair. So really small, and it's so small that the light pulse actually ends up fitting totally inside the atom cloud. Η Χάου λέει πως το ατομικό αποτύπωμα του φωτός στο συμπύκνωμα νατρίου είναι ακριβές αντίγραφο εκείνου που εμπεριέχεται στα άτομα του αρχικού παλμικού φωτός. Ακινητοποιείται στον ελεύθερο χώρο ανάμεσα στα δύο συμπυκνώματα και συνεχίζει την πορεία του. Όταν εισέλθει στο δεύτερο συμπύκνωμα, μια άλλη εκπομπή ενός λέιζερ σύζευξης το διαστέλει, δίνοντάς του το αρχικό του μέγεθος, σχήμα και την ταχύτητα των 299.000 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Μοιάζει κάπως με το διακτηνισμό που βλέπουμε στις ταινίες επιστημονικής φαντασίας, μέσω του οποίου μπορούν να μετακινηθούν πρόσωπα ή αντικείμενα διαμέσου του διαστήματος. Stop and extinguish a light pulse in one part of space and revive it in a completely different part of space and send it back on its way. Επειδή το φως μεταφέρει πληροφορίες, αυτή η υπερπροηγμένη τεχνολογία δείχνει το δρόμο για φουτουριστικούς υπολογιστές φωτός που ξεπερνούν τα καλώδια και τα ηλεκτρονικά τσιπ. Η πληροφορία που διαβιβάζεται μέσω του φωτός μπορεί να είναι ταχύτερη, πιο συμπυκνωμένη και πιο ασφαλής σε σχέση με οποιαδήποτε μέσα διαθέτουμε. Όμως το μεγάλο όνειρο επιστημόνων και οραματιστών είναι να βρεθούν στο άλλο άκρο του φάσματος της ταχύτητας του φωτός. Αντιμετωπίζουμε ακόμα το φως σαν ένα απόρθητο τείχος, μια ταχύτητα που κατά το δόκτορα Einstein δεν μπορεί ποτέ να ξεπεραστεί. Ωστόσο η ιστορία είναι γεμάτη με απιθανότητες που έγιναν πραγματικότητα. Θα μπορέσουμε ποτέ να ταξιδέψουμε στα άστρα με διαστημόπλια που θα έχουν ταχύτητα μεγαλύτερη του φωτός? Και αν ναι, πότε? Τον Απρίλιο του 2008, ο παγκοσμίου φήμης φυσικός Στίβεν Χόκινς κάλεσε την ανθρωπότητα να απικήσει το διάστημα και να θέσει το διαστρικό ταξίδι ως μακροπρόθεσμο στόχο. Spreading out into space will completely change the future of the human race and maybe determine whether we have any future at all. Οι αστέρες βρίσκονται τόσο μακριά που τα διαστρικά ταξίδια ουσιαστικά είναι αδύνατα, εκτός και να αναπτύξουμε ταχύτητα μεγαλύτερη του φωτός. Αυτό όμως είναι ένα εμπόδιο. Η θεωρία της σχετικότητας του Einstein λέει πως η μάζα ενός διαστημοπλοίου τίνει στο άπειρο όσο προσεγγίζει στην ταχύτητα του φωτός. So as you try to go faster and faster and faster, you actually get to a point where it takes more and more energy until it's an infinite amount of energy to go the speed of light. That's impossible. Επομένως το ταξίδι με την ταχύτητα του φωτός είναι επίσης αδύνατον. Ή μήπως όχι? Ο Μαρκ Μίλις είναι από τους ελάχιστους επιστήμονες που δεν είναι διατεθειμένος να καταθέσει τα όπλα. Εργάζεται στην NASA ως φυσικός προωθητικών συστημάτων και στον ελεύθερο χρόνο του φτιάχνει μακέτες διαστημοπλοίων. Έχει πλήρη επίγνωση της θυμηδίας που προκαλεί κάθε συζήτηση για αστρικά ταξίδια πέρα από το πλαίσιο της επιστημονικής φαντασίας. The giggle factor is actually a healthy response. It helps provide skepticism to the topic to ask deep questions to make sure that we're proceeding correctly. Πρώην επικεφαλής του σχεδίου επαναστατικής προώθησης της NASA, ο Μίλις ανέλαβε την επιμέλεια ενός βιβλίου στο οποίο έχει συγκεντρωθεί
όλη η σοβαρή επιστημονική έρευνα πάνω στο ζήτημα αυτό. When it comes just to the light speed issue, there's about 36 physicists who've written articles, some skeptical, some suggesting new methods on the topic. No one is saying that anytime soon we'll be able to have warp drive to the stars. But on a scale of centuries to millennia, it can't be ruled out. Σχεδόν όλοι οι επιστήμονες συμφωνούν πως είναι αδύνατο να ταξιδέψουμε στο διάστημα με ταχύτητα μεγαλύτερη από εκείνη του φωτός. Ίσως όμως μπορέσουμε να κάνουμε ένα τρίκ, να αλλάξουμε το διάστημα και όχι να το διασχίσουμε. Believe it or not, even NASA scientists are studying the possibility that perhaps we can fold space, punch a hole in space, make a subway system through space and time. Αυτή είναι η βασική ιδέα της χρήσης των λεγόμενων σκουλικοτρυπών και της καμπύλωσης του σύμπαντος. Τι όψη θα έχει ένα διαστημόπλιο? Θα είναι μάλλον πελώριο με εξοπλισμό εγκατεστημένο, ίσως σε ένα τεράστιο αριθμό αστεροειδών, σε τέτοια διάταξη ώστε να σχηματίζουν μια γιγαντιαία σφαίρα. It would require an enormous battery of laser beams to concentrate tremendous energy to a single point. You have to attain fantastic temperatures, the highest energy attainable in our universe, in order to open up a hole, a bubble, a gateway perhaps to another universe. Ένας άλλος τρόπος να ταξιδέψουμε στο σύμπαν ταχύτερα από το φως είναι η λεγόμενη ταχύτητα ύλης. Miguel Alcubierre was the first one to write about the warp drive in 1994. Ο Μεξικανός φυσικός Αλκουμπιέρ μίλησε για ένα διαστημόπλιο προωθούμενο από τον ίδιο το χωροχρόνο. Πίσω από το διαστημόπλιο ο χωροχρόνος διαστέλλεται. Μπροστά από το διαστημόπλιο ο χωροχρόνος συστέλλεται. Στο ενδιάμεσο το διαστημόπλιο σερφάρει ακίνητο μέσα σε μια φυσαλίδα και το διάστημα γύρω του το κινεί ταχύτερα από το φως. Βρισκόμαστε ακόμα πολλούς αιώνες μακριά από ένα επιτυχημένο τέτοιο ταξίδι, αν βέβαια υποτεθεί ότι αυτό είναι εφικτό. Όμως στην Ελβετία οι φυσικοί στο μεγάλο επιταχύν διαδρονίων ίσως κινούνται ήδη προς τη σωστή κατεύθυνση. Now, the Large Hadron Collider is an atom smasher. It's a particle collider. But it's going to get to high enough energies that space and time will actually warp and bend. We're actually practicing how to bend space in the laboratory. It's the first baby step toward a warp drive. Με τη φυσική που γνωρίζουμε σήμερα δεν πρόκειται να ταξιδέψουμε ταχύτερα από το φως στο προσεχές μέλλον. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να προσπαθήσουμε. Even though light speed travel might turn out to be impossible, to give up without trying is just giving up. Ο Μίλης ίδρυσε το μη κερδοσκοπικό ίδρυμα Tau Zero για να ενθαρρύνει τη σοβαρή έρευνα γύρω από τα διαστρικά ταξίδια. Αν και ελάχιστοι επιστήμονες διερευνούν ενεργά το θέμα, πολλοί συμφωνούν ότι αξίζει τουλάχιστον η προσπάθεια. Understanding our universe is one of the most basic needs human beings have as an intelligent species. So, should we pursue technologies or physics that might allow us someday to travel faster than light? Absolutely. Because we never know where this might take us. Even though we might never discover a way to travel faster than light, we might discover a whole bunch of other very useful things. Και αν τελικά η επιστήμη αποδείξει ότι η ταχύτητα του φωτός είναι αξεπέραστη και τα αστρικά ταξίδια αδύνατα, αυτό θα έθετε υπό νέο πρίσμα το διαστημόπλιο Γη, αναγκάζοντάς μας να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία μας επωφελία του, αφού παραμένουμε επιβάτες του στο αέναο ταξίδι μας στο σύμπαν. Μετάφραση Τάσος Δρόκας. Αφήγηση Κωνσταντίνος Τσάκωνας.